Την ενίσχυση της απασχόλησης στον πρωτογενή τομέα εν ώψη της ελοκομικής περίοδου θα ζητήσουν στο αυριανό ραντεβού με τον Μάκη Βορύδη, ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Ηρακλείου και ο πρόεδρος της Οργάνωσης Ελαιοπαραγωγών και Αμπελουργών Κρήτης. Σε μια εποχή που η ανεργία έχει φτάσει στο 20% πρέπει να υπάρξουν στοχευμένες πολιτικές απασχόλησης και αυτή τη στιγμή αν υπάρχουν ζήτηση εργατικών χεριών αυτό προέρχεται από τον πρωτογενή τομέα. Δυστυχώς όμως δεν στηρίζεται αυτή η προσπάθεια, απέναντίας τιμωρείται. Αν ένας εργαζόμενος πάει να ασχοληθεί σε εργασία του πρωτογενή τομέα, είτε θα βγει από το πρόγραμμα της αναστολής, είτε θα χάσει το ταμείο του ανεργίας. Υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες θέσεις εργασίας, οι οποίες πρέπει να είναι επιδοτούμενες από το κράτος. Να βάλουμε λοιπόν ένα ξεκίνημα, και είναι μια πρόταση δική μας, η οποία είναι υγιής, συμφωνούν τα εργατικά κέντρα ανά την Ελλάδα. Και αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα δεν είναι υγιές, είναι άρρωστο το σύστημα αυτή τη στιγμή όσο έχει. Ζητάμε ένα ταμείο εργασίας, που αυτό το ταμείο εργασίας μπορεί να απορροφήσει πάρα πολλά Ελληνόπουλα που είναι άνεργα. Ο πρωτογενής τομέας μπορεί να απορροφήσει πάρα πολλά εργατικά χέρια. Και με τη σειρά μας, εμείς η παραγωγή να έχουμε χαμηλό κοστολόγιο, αλλά και με τη σειρά τους οι εργαζόμενοι να έχουν ένα αξιοπρεπέστατο ημερομίσθιο. Θα πρέπει να υπάρξει ειδικό πρόγραμμα για την επιδότηση της εργασίας για τους εργάτες γης, ώστε να εξασφαλιστούν μεροκάματα αξιοπρέπειας, τονίζουν Στέλιος Βοριάς και Πρίαμος Ιερονυμάκης. Ζητάμε και ίδιο από κοινού ένα τέτοιο πρόγραμμα στήριξη που θα είναι προς όφελος όχι μόνο του πρωτογενή τομέα, όχι μόνο των εργαζομένων, αλλά των ασφαλιστικών ταμείων και του γένεια εθνικής οικονομίας. Γιατί αυτά τα χρήματα θα μείνουν εδώ, θα ανακυκλωθούν. Αυτή την περίοδο ειδικά υπάρχει θέμα να μην μαζευτούν οι ελιές. Ποιος θα τις μαζέψει? Και πώς θα πάει ο άλλος με ένα μεροκάματο το οποίο είναι αυτή τη στιγμή όντως. Το βλέπουμε ήδη που πάμε μεροκάματο το οποίο δεν είναι αξιοπρεπέστατο. Και ακόμα και να μαζευτεί ένα μέρος των Αγίων αυτών. Είναι σωστό να μαζευτεί από άτομα τα οποία δεν είναι ασφαλισμένα? Αν πάθει ένας από αυτούς ένα ατύχημα, τι γίνεται? Άνθρωποι είναι και αυτοί, ανεξάρτητα αν έχουν χαρτιά ή όχι. Μια ανάσα πριν το λιωμάζωμα, αρκετοί ημεδαποί σπέβουν στο εργατικό κέντρο αναζητώντας εργασία, με τη λίστα όλο ένα να μεγαλώνει και με τη ζήτηση να είναι τεράστια σε σύγκριση με πέρυσι. Η λίστα περιλαμβάνει πάρα πολλά. Έχουμε μια αύξηση της τάξης του 30 με 40% από πέρσι. Έχει σημασία ότι πριν 6 χρόνια όταν την ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια το 80% που ερχόταν ήταν αλλοδαποί, τώρα το 95% είναι Έλληνες. Έχουμε ακόμη και ζήτηση να δουλέψουν από ανθρώπους, από το Μεσολόγιο, από την Αττική, από το Κιλκίες, από τις υπόλοιπες χώρες της Ελλάδος. Αυτό δείχνει την ανάγκη που υπάρχουν ανθρώποι να εργαστούν.